Φυσική Β' Λυκείου προσανατολισμού θετικών σπουδών. Στο σημερινό βίντεο θα μελετήσουμε τη δυναμική ενέργεια πολλών σημειακών φορτίων. Αυτός λοιπόν είναι ο τίτλος του σημερινού μαθήματος. Πάμε να ξεκινήσουμε. Έστω λοιπόν ότι έχουμε δύο σημειακά φορτία, τα οποία είναι Q1 και Q2, τα οποία βρίσκονται σε μία απόσταση R μεταξύ τους. Εδώ είναι το φορτίο Q1 και εδώ είναι το φορτίο Q2 και η απόσταση μεταξύ τους είναι R. Λοιπόν, ο τύπος που μας δίνει την ηλεκτρική δυναμική ενέργεια, ηλεκτρική δυναμική ενέργεια είναι U ίσον K επί Q1 επί Q2 δια την απόσταση R. Θα κυκλώσω αυτόν τον τύπο και θα το χρησιμοποιούμε όταν η άσκηση μας ζητάει να υπολογίσουμε την δυναμική ενέργεια ενός συστήματος φορτίων. Τώρα, πάμε λίγο να εξετάσουμε κάθε σύμβολο ξεχωριστά. Το U είναι η δυναμική ενέργεια και τη μετράμε σε Joule στο Διεθνές Σύστημα SI. Τα φορτία Q1 και Q2, άρα Q1 και Q2 είναι τα φορτία και τα μετράμε σε κουλόμπ. Εδώ θα ήθελα να κάνω και μία παρατήρηση. Αν η άσκηση μας δώσει το φορτίο σε μιλικουλόμπ, θα πρέπει να γνωρίζουμε ότι το 1 μιλικουλόμπ ισούται με 10 στη μείον τρίτη κουλόμπ. Αν μας δώσει μικροκουλόμπ, θα πρέπει να γνωρίζουμε ότι ισούται με 10 στη μείον έκτη κουλόμπ και αν μας δώσει ένα νάνο κουλόμπ, ισούται με 10 στη μείον ενάτη κουλόμπ. Το ρho είναι η απόσταση των δύο φορτίων και τη μετράμε σε μέτρα. Και το K σε K, ισούται με 9 επί 10 στην ενάτη, νιούτον επί μέτρο στο τετράγωνο, ανακουλόμπ στο τετράγωνο και είναι μια σταθερά. Επίσης θα ήθελα να τονίσω ότι σε αυτόν τον τύπο εδώ τα φορτία Q1 και Q2 μπαίνουν με πρόσημα. Δηλαδή αν ένα φορτίο είναι αρνητικό θα το αντικαταστήσουμε με μείον. Στη συνέχεια θα ήθελα να γράψω μια παρατήρηση. Η παρατήρηση αφορά το πρόσημο της δυναμικής ενέργειας. Αν η ηλεκτρική δυναμική ενέργεια είναι αρνητική, αυτό σημαίνει ότι τα δύο φορτία είναι ετερόνυμα. Τι σημαίνει ότι είναι ετερόνυμα? Ότι έλκονται. Άρα λοιπόν, για να διαλύσω το σύστημα των δύο φορτίων, άρα λοιπόν για τη διάλυση, του συστήματος, δίνουμε ενέργεια, δηλαδή απαιτείται ενέργεια, την οποία λέμε ε απαιτούμενη. Και μάλιστα σε αυτή την περίπτωση θα μας βγει θετική. Για να βρούμε την απαιτούμενη ενέργεια, όπως θα δούμε σε επόμενα μαθήματα που θα κάνουμε ασκήσεις, εφαρμόζουμε αρχή διατήρησης ενέργειας. Αν η δυναμική ενέργεια είναι θετική, αυτό σημαίνει ότι είναι ομώνυμα. Ομώνυμα λοιπόν τι κάνουν? Αποθούνται. Άρα λοιπόν για τη διάλυση του συστήματος αφαιρούμε ενέργεια. Άρα λοιπόν για τη διάλυση του συστήματος αφαιρούμε ενέργεια. Ή αλλιώς, σε αυτή την περίπτωση, η ε απαιτούμενη θα μας βγει αρνητική. Τώρα, θα μιλήσουμε για την περίπτωση όπου έχουμε τρία σημειακά φορτία, περισσότερα από δύο, και βρίσκονται για παράδειγμα στις κορυφές ενός
τριγώνο. Έχουμε λοιπόν το πρώτο φορτίο, το δεύτερο φορτίο και το τρίτο φορτίο που βρίσκονται στις κορυφές ενός τριγώνου. Λοιπόν, εδώ είναι το φορτίο Q1, εδώ είναι το φορτίο Q2 και εδώ είναι το φορτίο Q3. Και οι πλευρές του τριγώνου πείτε ότι είναι α, β και γ. Για να υπολογίσουμε τη δυναμική ενέργεια του συστήματος τώρα, παίρνουμε τα φορτία αναζεύγια. Πρώτα δηλαδή παίρνω Q1 με Q2, οπότε γράφω K1 επί Q2. Πώς απέχουν αυτά τα δύο μεταξύ τους? Απέχουν γ. Συν K επί. Θα πάρω Q1 Q3. Πώς απέχουν αυτά τα δύο μεταξύ τους? Απέχουν απόσταση β. Και μετά θα πάρω και Q2 με Q3, τα οποία απέχουν μεταξύ τους απόσταση α. Και έτσι λοιπόν υπολογίζω τη δυναμική ενέργεια συστήματος τριών φορτίων. Κλείνοντας το βίντεο, σιγά σιγά θα ήθελα να σας κάνω και την απόδειξη του τύπου U ίσον K, Q1, Q2, διαρρώ. Λοιπόν, έχουμε δύο σημεία α και β, τα οποία απέχουν μεταξύ τους απόσταση r. Θα γράψω εδώ τα βήματα. Αρχικά τοποθετούμε το Q2, το Q1 χωρίς παραγωγή ή δαπάνη ενέργειας. Δηλαδή τι σημαίνει αυτό? Αν βρίσκεται εδώ το φορτίο Q1 σε μια άπειρη απόσταση, μπορεί να τοποθετηθεί στο σημείο α χωρίς παραγωγή ή δαπάνη ενέργειας. Εδώ να αναφέρουμε ότι το φορτίο Q1 δημιουργεί ένα ηλεκτρικό πεδίο, έτσι, θα το γράψουμε. Δημιουργεί ηλεκτρικό πεδίο. Στη συνέχεια παίρνουμε το φορτίο Q2, το οποίο βρίσκεται αρχικά εδώ ακίνητο σε μια άπειρη απόσταση, και το τοποθετούμε εδώ πέρα για να φτιάξουμε το σύστημα. Άρα λοιπόν το φορτίο Q2 τοποθετείται από εδώ, όπου είναι αρχικά ακίνητο, σε αυτή τη θέση όπου και εδώ είναι ακίνητο. Άρα λοιπόν στο Q2 ασκούνται μία δύναμη την οποία ασκούμε για να μεταφέρουμε το Q2 από εδώ στο σημείο Β, την οποία θα πούμε έργο, την οποία θα πούμε F δημιουργίας. Είναι η δύναμη για να δημιουργήσουμε το σύστημα, τη λέμε F δημιουργίας. Άρα λοιπόν μέσω της F δημιουργίας που ασκείται, δηλαδή της δύναμης που ασκείται στο φορτίο Q2, προσφέρεται ενέργεια. Προσφέρουμε ενέργεια. Η ενέργεια που προσφέρουμε ισούται με το έργο της F δημιουργίας. Επίσης, στο φορτίο Q2 ασκείται και η F ηλεκτρική. Άρα λοιπόν, ξαναλέω, αρχικά τοποθετούμε το Q1 από άπειρη απόσταση στο σημείο α και στη συνέχεια ασκούμε μία δύναμη F και τοποθετούμε το φορτίο Q2 στο σημείο Β. Μέσω της δύναμης F προσφέρουμε ενέργεια. Η ενέργεια ισούται με το έργο της F. Επίσης, στο Q2 ασκείται και η F ηλεκτρική λόγω του ηλεκτρικού πεδίου που δημιουργεί το Q1 στο σημείο Β. Άρα λοιπόν, από θούμουκο για το Q2 έχουμε το θούμουκο, όπως γνωρίζουμε, είναι ότι ΔΚ ίσον W ολικό. Η μεταβολή της κινητικής ενέργειας ισούται με τα έργα όλων των δυνάμεων. K τελικό πλην K αρχικό ισούται με το έργο της F δημιουργίας συν το έργο της F ηλεκτρικής. Αρχικά και τελικά το φορτίο είναι ακίνητο, οπότε αυτά τα δύο μηδενίζονται. Οπότε προκύπτει ότι το έργο της F δημιουργίας ισούται με μείον έργο της F ηλεκτρικής. Θα χρησιμοποιήσω στη συνέχεια δύο τύπους από τη φυσική γενικής παιδείας που μας λέει ότι το έργο της F
ισούται με Q2 επί V άπειρο μείον VΒ. Και VΒ είναι το δυναμικό που δημιουργείται στο σημείο Β λόγω του φορτίου Q1 και δίνεται από τον τύπο K επί Q1 διαρρό. Κάνοντας λοιπόν αυτή την αντικατάσταση προκύπτει ότι επίσης το δυναμικό στο άπειρο, όπως και η δυναμική ενέργεια στο άπειρο, είναι 0. Επομένως το έργο της F δημιουργίας είναι μείον Q2 επί V άπειρο μείον VΒ. Αυτό είναι 0, οπότε προκύπτει ότι θα συνεχίσω εδώ. Το μείον με το μείον κάνει συν, άρα είναι Q2 επί VΒ. Και αντικαθιστώντας από αυτόν εδώ τον τύπο προκύπτει ότι άρα λοιπόν η ενέργεια που προσφέρουμε στο σύστημα ισούται με τη δυναμική ενέργεια που έχει το σύστημα. Αυτό λοιπόν ήταν το μάθημα. Καλή συνέχεια. Ακολουθούν επόμενα βίντεο στα οποία θα εξετάσουμε κάθε περίπτωση ασκήσεων ξεχωριστά. Καλή συνέχεια.